Παιδιά μου γλυκά, είμαι πολύ χαρούμενη. Σας έφερα και λουλουδάκια. Δέχομαι συγχαρητήρια. Συγχαρητήριά μου. Ευχαριστώ. Δέχομαι συγχαρητήρια. Αν μου λύγεις και το κατόρθωμά σου. Με θυμάσαι? Πατσικός, ναι. Καλά είσαι? Ναι, μια χαρά. Εσύ? Καλά είμαι κι εγώ. Ωραία. Εσύ κάτι με θέλεις? Βασικά είμαι η φίλη του Λεωνίδα που του κάνει ιδιαίτερα στα μαθηματικά. Του έκανα. Δεν του κάνω πια. Αυτή η σαραντάρα που δήθεν κάνει μαθήματα στον Λεωνίδα δεν θα τον ξαναπλησιάσει. Κικίτσα, είσαι σίγουρη ότι είναι σαραντάρα? Απόλυτα σίγουρη βέβαια, διότι η Νότα την είδα από κοντά. Και να σας πω ακριβώς τι έγινε. Το μεσημέρι της Δευτέρας γύρω στις 2:35 παρουσιάστηκε αυτή μέσα σε ένα αυτοκίνητο. Τότε ο Λεωνίδας ήρθε, μπήκε μέσα στο αυτοκίνητο και η Νότα πρόλαβε, πήγε κοντά και την είδε. Λέει λοιπόν ότι είναι περίπου 40 έως 35 ετών το λιγότερο και η Νότα δεν πέφτει ποτέ έξω, διότι η Νότα είναι καλύτερη από ληξιαρχείο. Και γιατί δεν θα τον ξαναπλησιάσει? Γιατί η αγάπη μου έκανε το λάθος αυτή και πήρε τηλέφωνο σε μένα και παραπονέθηκε δίθεν ότι το παιδί είχε αργήσει να πάει στο μάθημα. Δεν του κάνεις. Και εμένα γιατί μου είπε το πρωί ότι είχατε μάθημα? Γιατί είχαμε, αλλά δεν ήρθε. Πήρα τηλέφωνο σπίτι του και μου είπε μια κυρία ότι βρήκανε άλλο καθηγητή και δεν με χρειάζονται. Α, έτσι σου είπε. Ποιος ήταν, η μάνα του ή η γιαγιά του? Δεν ξέρω, όποιον και να ήταν χαίστηκα. Και αυτή χέστηκε. Ρε παιδιά, χρησιμοποιείτε καλύτερες εκφράσεις. Ναι, σκασίλα της. Τι σκασίλα της, όχι σκασίλα της, γιατί τι είπα εγώ μετά στο Λεωνίδα. Τι είπες, μαμά? Τι είπες, Κικίτσα? Εσύ, η Μαριλένα δεν είναι αυτή? Ναι, η Μαριλένα με τη Φωτεινή Λαμπρατσέτα. Πώς έχω την εντύπωση ότι τα έκανες κατά? Γιατί, τι έκανα ρε μαλακό άνθρωπος? Λοιπόν, για να ανακεφαλαιώσουμε. Γνωρίζεις τη Φωτεινή. Ναι. Σου αρέσει. Ναι. Τι την πέφτεις, τα λαβιάζεις και δεν προσέχεις. Το πιάνεις στην Άρια Μαριλένα. Περίεργο τρυπέ. Περίεργο. Οπότε την πέφτεις και άγαρπα και στη Φωτεινή. Και η Φωτεινή τι κάνει? Παίρνει τηλέφωνο την Κικίτσα και της λέει ότι δεν θέλει να ξανακάνει μαζί μου μάθημα γιατί είμαι τούβλα. Ξεμένεις λοιπόν και από Φωτεινή και από Μαριλένα. Αν αυτό δεν λέγεται σκατά, τότε τι λέγεται? Σκατά. Κι εγώ που έψα τη μάνα μου να κάνω ιδιαίτερα μαθηματικά με σένα και τον Λεωνίδα, τι θα κάνω τώρα? Αυτά να τα πεις στο φίλο σου και να του πεις ακόμα να μην τολμήσει να ξαναπατήσει το πόδι του εδώ πέρα. Εντάξει? Καλά, δεν τα κατάφερα. Πάω λοιπόν τώρα στον Άσο να του πω τα ευχάριστα. Να μην στενοχωριέται κι αυτός γιατί αρκετά. 10 λεπτά κήρυγμα. 1-5-10 περνάνε τα λεπτά. Τα μαρτύρια μου έρχονται απανωτά. Ο μπαμπάς φωνάζει, η μαμά μανουριάζει και η γιαγιά. Τους γείτονες με κρατής τρομάζει. Όλοι για το δικό μου μοιάζονται καλό. Μα για τις δουλειές τους δεν έχω μόνο εγώ. Το χαρτζηλίκι που έχω ούτε για τσίγλες φτάνει. Το πόσες τσίγλες όμως δεν λέω γιατί τι κάνει. Το πρωινό μου πλούσιο σε γάλα με φραπέ. Κορνφλέιξ δημητριακά, μόδα ντεμοντέ. Διημερία που πολύ έφαγα στο σχολείο. Της γειτονιάς μου έβαψα το ζάχαρο πλαστείο. Των δραστηριοτήτων μου τελευταίο σπίγμα είναι των γονέων. 10 λεπτά κήρυγμα. Αχ, Νάσο μου, εδώ είσαι. Όχι, Κικίτσα μου. Τι είναι, αγάπη μου? Φοβόμουν ότι δεν σε βρω. Κάτσε, γλυκιά μου, κάτσε. Ευχαριστώ. Τι κάνεις, μωρό μου? Σου έχω πολύ ευχάριστα νέα. Α, Βιβίκα, σήμερα πάμε καζίνο. Αφού η πεθερούλα μου είχε ευχάριστα νέα, σήμερα τη γερή μου μέρα. Η πεθερούλα σου. Α, κοίτα, Βιβία, να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Με τη γυναίκα χωρίζει, με την πεθερά ποτέ. Εγώ, ας πούμε, τώρα έχω 2 πεθερές. Πρόσεξε, μην τριτώσει. Έλα τώρα, τα αφήσουμε αυτά. Θέλω να σου μιλήσω για το παιδί. Μη με κοιτάζεις εμένα. Εγώ τα ξέρω όλα. Και κακώς κάνατε που δεν μου τα είπατε από την αρχή, γιατί θα μπορούσα να βοηθήσω. Να βοηθήσεις εσύ, είσαι τι? Ξέρω πού συναντιέται ο Λεωνίδας με την απαυτή. Δεν θα ξανασυναντηθεί. Πού? Στο Θησίο. Πέρναγα μία μέρα με το αυτοκίνητό μου από εκεί, από τη στάση μου, που είναι κοντά στο σπίτι σας και ήταν και περίμενε το λεωφορείο. Του είπα να έρθει μέσα στο αυτοκίνητο, το πήρα και μου ζήτησε να τον πάω στο Θησίο γιατί είχε ένα ραντεβού. Ώρα 2:35. Περίπου. Δευτέρα. Δευτέρα ήταν γιατί θυμάμαι πήγαινα για τον αισθητικό μου. Εσύ ήσουν αυτή η σαραντάρα που πήρε το παιδί με το αυτοκίνητο και το πήγε στο Θησίο. Κικίτσα, με τη Βιβίρα είδα το παιδί και μας αναστατώσατε και μας κάνατε και τρέχαμε. Όχι, δεν ήμουν εγώ. Μα πώς? Πού τον είδη η Νότα? Στη στάση του σπιτιού μας, παιδί μου. Ώρα 2:35 το μεσημέρι. Εσύ δεν τον πήρες 2:35 το μεσημέρι από τη στάση του σπιτιού? Ναι. Είδες, άρα εσύ ήσουν. Όχι, δεν ήμουν εγώ. Ρε παιδάκι μου, συγγνώμη. Εσύ τώρα δεν είπες μόνη σου ότι εσύ ήσουν? Αλλά εγώ δεν είμαι σαραντάρα, Νάσο. Μισό λεπτό. Κι άλλη σαραντάρα τον πήρε από τη στάση. Πάντως εγώ δεν ήμουνα. Μα πώς δεν ήσουν, ρε παιδί μου? Εσύ τώρα πριν από λίγο μόνη σου δεν είπες ότι εσύ ήσουν? Νάσο, εγώ είμαι σαραντάρα. Δεν είσαι. Και πόσο είσαι, παιδί? Όχι, ναι, τώρα δηλαδή που το παρατηρώ και ναι, Ναι. ας πούμε, πραγματικά. Διότι είχε υποθεί πριν κάτι περί 35 είχα ακούσει. Περί 35άρας δηλαδή. Ναι, κάπου εκεί. Δεν μου λες, Νάσο. Ναι. Εγώ έχω κλείσει τα 35.
Όχι, ναι, πράγματι δεν κατάλαβες, διότι αυτή η νότα, ρε παιδάκι μου, πάρα πολύ παραπληροφόρηση, ρε παιδί μου. Πολύ παραπληροφόρηση, μας μπερδεύει. Για 30 έπρεπε να μας πει. Να ξέρουμε κι εμείς τι μας γίνεται, να μην ανησυχούμε δηλαδή. Δηλαδή δεν θα ανησυχούσε σαν ο μικρός θα είχε με τη Βιβί, ας πούμε. Θεέ μου, τώρα. Άλλα προβλήματα δημιουργούνται τώρα, διότι αυτή η καθηγήτρια ήθελα να ξέρω που πήρε στο τηλέφωνο και με ζήτησε το Λεωνίδα ποια είναι. Θα έχω κάνει μουσκεμα νομίζω. Ναι. Να σου πω αγάπη μου. Έλα, αγάπη μου, τι θες. Να σου μην πεις τίποτα στη Μέρη για όλα αυτά που γίνανε, γιατί νομίζω κάπου τα έχω κάνει. Όχι, παιδάκι μου, δεν συμφέρει από τίποτα. Έβγα, αγάπη μου. Πάω τώρα να δω πώς θα τα μπαλώσω με τον Λεωνίδα. Στο καλό να πας. 35. Νόσο! Παιδάκι μου, με τίποτα. Έλα, κοπέλα μου, μάζεψε και ένα πραγματάκι που κάθεσαι και καμαρώνεις. Μωρ, τι βάθε τούτο. Τι έχεις τώρα. Για χάρη της Φωτεινής φεύγεις από το σπίτι σου. Για μένα θα έφευγε. Εγώ για σένα θα έφευγα και από την Ελλάδα, μάτια μου. Εγώ γιατί να σε πιστέψω. Γιατί σε χαζεί. Ευχαριστώ, ρε, φίλε, για τη συμπαράσταση. Ρε Μαριλενάκη, δεν φεύγω για χάρη της Φωτεινής. Για χάρη δικιά μου φεύγω. Δεν αντέχω πια εδώ μέσα, έχω μπουχτίσει. Ανακατεύονται συνέχεια στη ζωή μου. Συνέχεια, σε όλα. Με τη Φωτεινή γιατί έκανες μαθηματικά. Γιατί είμαι τούβλο. Και δεν έκανες με άλλο καθηγητή τότε. Τι είναι, ρε Μαριλένα, καθηγητές. Ανοίγω τα πατατάκια, βρίσκω τον καθηγητή. Α, θα μου κάνετε μάθημα. Έτσι, εύκολο είναι. Γιατί δεν κάνουμε μαζί μαθηματικά. Με ποιον να κάνουμε μαθηματικά. Με τη Φωτεινή, θα μοιράσουμε και τα έξοδα έτσι. Η Φωτεινή είναι παρελθόν πια. Αν κάνεις όμως με τη Φωτεινή θα κάνουμε μαζί, εντάξει. Εντάξει. Α, τότε θα έρθω κι εγώ. Α, τότε δέσαμε. Δεν πάμε να βρούμε κανένα άλλο καθηγητή, λέω εγώ, να τελειώνουμε. Α, όχι, δεν νομίζω. Θα πιάσω τη Φωτεινή και θα της εξηγήσω το όλο story. Δεν θα πιάσει κανένα. Αν κάποιο πρέπει να πάει στη Φωτεινή, αυτό είμαι εγώ. Και για να τη ζητήσω συγγνώμη. Δεν σε αφήνω, θα πάμε μαζί. Δεν μου λες εσύ για να έχουμε καλό ερώτημα. Με ποιον ήσουν χθες το βράδυ. Είχα πάει με τον Δημήτρη για ένα ποτό. Κακό είναι? Όχι, δεν είναι καθόλου κακό. Αλλά δεν είναι κακό να πάω κι εγώ στη Φωτεινή να τη ζητήσω συγγνώμη. Εντάξει. Τώρα γιατί εμένα κάτι μου λέει πως με τις πρωτοβουλίες της Κικίτσας θα πάθω μεγάλο κακό. Γιατί όταν οι μαμάδες ανακατεύονται στη ζωή των παιδιών τους κάνουν πάντα πολύ μεγάλο κακό. Και εσένα αυτή τη στιγμή το σημαντικό σου πρόβλημα είναι το ειδipόδιο του Λεωνίδα. Εσύ Ζέτα, είσαι σίγουρη ότι είναι ειδipόδιο. Βέβαια είναι ειδipόδιο. Αφού πήγε και ερωτεύτηκε μια τόσο μεγαλύτερη του γυναίκα. Έχεις δίκιο. Και να ξέρεις, όσοι άντρες δεν μπόρεσαν να ξεπεράσουν το ειδipόδιο, χάλασαν όλη τη ζωή τους. Μέχρι βαθιά γεράματα. Και τώρα εγώ πρέπει να συνεχίσω να το παίζω ερωτευμένη. Βέβαια δεν το συζητάμε αυτό. Να βλέπεις εχθές αντίδραση και κίτσα που άκουγε το τηλεφώνημά μας. Τι, την κούπανες, Καλά, εδώ κούπανες εμένα με τον Άζια που έκανε στο τηλέφωνο. Α, είπα στον Άκη να συνεχίσει να σε παίρνει τηλέφωνο σπίτι και μάλιστα του είπα να παίρνει πρωινά που λείπεις. Με τηλεφώνημενη τι θα κάνουμε. Κοίταξε, νομίζω ότι πρέπει να ζητήσει συγγνώμη από τον Λεωνίδα και να τον αφήσει να συνεχίσει τα μαθήματά του. Πολύ ακραίο και ρηψοκίνδυνο. Ναι, αλλά το θέμα είναι ότι πρέπει να απορρίψει μόνο του αυτή τη γυναίκα. Και αν δεν την απορρίψει. Πώς δεν θα την απορρίψει, μόλις ξεπεράσει το ειδipόδιο, αμέσως. Πριν από λίγο δεν έλεγες ότι υπάρχουν πολλοί άντρες που φτάνουν μέχρι τα βαθιά γεράματα και δεν ξεπερνάνε ποτέ το ειδipόδιο. Ναι, έλεγα γιατί δεν τους αφήνουν οι μανούλες τους. Εσύ λέμε θα τον αφήσεις. Και μάλιστα θα τον αφήσεις να κάνει ό,τι θέλει εκεί που διαφωνείς. Δηλαδή να του πω μπράβο παιδάκι μου για τις σχέσεις σου με τη μεγαλύτερη σου και να την καλέσω και στο σπίτι μου να την κεράσω γλυκό του κουταλιού. Όχι, μωρέ παιδάκι μου, θα κεράσεις γλυκό του κουταλιού. Θα του πεις ότι τώρα που μεγάλωσες, το τι θα κάνεις στη ζωή σου, το αποφασίζεις εσύ. Ρε εσύ, στη μάνα σου θα πεις τίποτα. Όχι, γιατί είμαι υποχρεωμένος. Ναι, ρε, αφού η Κικίτσα τα έκανε όλα. Μαζί τα συνεννοούνται. Ναι, αλλά άμα θες καταλάβει και θα έχουμε άλλα μετά. Θα την πάρω τηλέφωνο. Παρακαλώ. Τη Μέρη. Καλά ρε Λεωνίδα, πες μας και ένα γεια. Γεια. Έλα γόρι μου. Όπως είπαμε. Λοιπόν, μάνα, θα ακούσεις τις αποφάσεις μου χωρίς ιστερίες και κλάματα, έτσι. Αλλιώς θα στο κλείσω. Πώς το πάμε? Τώρα μεγάλωσες και το τι θα κάνεις στη ζωή σου, το αποφασίζεις μόνο εσύ. Μάνα, ακούς. Ναι, ναι. Άκου παιδί μου. Τώρα μεγάλωσες και ό,τι κάνεις στη ζωή σου το αποφασίζεις εσύ. Αυτό λέω κι εγώ. Παρακάτω. Επειδή παιδί μου μεγάλωσες, όποια απόφαση και να πάρεις για τη ζωή σου είναι η σωστή. Επειδή παιδί μου μεγάλωσες, όποια απόφαση και να πάρεις για τη ζωή σου είναι η σωστή. Το έχει χάσει τελείως, Σου έχω πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη. Σου έχω πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη. Α, δηλαδή δεν έχεις αντίρρηση που θα πάω να μείνω με τον μπαμπά. Δεν έχω καμία αντίρρηση να πας να μείνεις με τον μπαμπά. Ευχαριστώ πολύ. Θα σε πάρω από το σπίτι του. Γεια. Λεωνίδα! Τι? Συμφώνησε.
Μάλλον βρήκε ευκαιρία να με ξεφορτωθεί. Η μάνα σου να σε ξεφορτωθεί, γιατί? Ξέρω εγώ, έχει βρει κανέναν άλλον μάλλον και θέλει να ξαναφτιάξει τη ζωή της. Πώς ήρθε εδώ τώρα, ρε? Πάμε, ρε. Τι είπα τώρα στο παιδί? Είπες, μόλις τώρα είπες, ότι δεν έχεις καμία αντίρρηση να πάει να μείνει με τον μπαμπά του. Πώς το παίρνω αυτό πίσω τώρα? Αφού του είπες ότι του έχεις εμπιστοσύνη σε ό,τι και να κάνει. Μα δεν του έχω εμπιστοσύνη. Μέρη, γιατί λες ψέματα στο παιδί? Εγώ του είπα ότι μου είπες εσύ. Μα εγώ του έχω εμπιστοσύνη του Λεωνίδα. Γιατί εσένα δεν σε νοιάζει. Ώστε εμένα δεν με νοιάζει. Ευχαριστώ, Μέρη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλά τώρα. Δεν εννοούσα αυτό. Τι εννοούσες? Όταν είσαι έξω από το χορό. Η μέχρι τώρα σχέση μας σου δείχνει ότι είμαι έξω από το χορό? Όχι, αλλά δεν καταλαβαίνεις πώς είναι να μεγαλώνεις ένα παιδί, να φτάνει 16 χρονών και μετά να το χάνεις. Δηλαδή, εμείς που δεν έχουμε παιδιά δεν μπορούμε να έχουμε και γνώμη. Άλλο η θεωρία και άλλο η πράξη. Να μολάμε δηλαδή μια θεωρία αδιαφορώντας για την πράξη, έτσι? Όχι, αλλά δεν έχουν κόστος για σένα οι πράξεις του Λεωνίδα, ενώ για μένα έχουν. Μέρη, θα συνεχίσει για πολύ να με προσβάλλεις, έτσι? Μα δεν μπορείς να καταλάβεις τι σημαίνει για μένα να έχει ο Λεωνίδας μαμά τη Βιβί. Ό,τι καλύτερο. Θα ξεπεράσει το ειδιπόδιο που έχει με τη μία. Αυτό είναι το λάθος σου. Αν δεν έχει ειδιπόδιο. Αν δεν είχε ειδιπόδιο, δεν θα γύρνε για να κοιτάζει τις σαραντάρες, θα του φαινόντουσαν αγριές. Πες με και αγριά τώρα. Ορίστε. Και ύστερα αναρωτιέται γιατί το παιδί της έχει ειδιπόδιο. Πού πάτε εσείς οι τρεις, Πω, άμα σε βλέπω και σένα αυτό το μαλλί, δεν μπορώ. Πού πας, παιδί μου? Στον μπαμπά και να αφήσει το φίλο μου ήσυχο, εντάξει. Στον μπαμπά πας, γιατί? Γιατί θέλω να ζήσω με τον πατέρα μου και είναι δικαίωμά μου. Καταλαβαίνεις? Λεωνίδα μου, αν πρόκειται για εκείνο το θέμα, έγινε παρεξήγηση, εγώ φταίω. Δεν με νοιάζει ποιος φταίει και ποιος δεν φταίει. Εγώ θέλω να πάω να ζήσω με έναν άντρα ο οποίος να με καταλαβαίνει, να ξέρει τι θέλω, να ξέρει τις ανάγκες μου. Βαρέθηκα πια εσάς τις γυναίκες. Παιδί μου, τη μάνα σου δεν τη σκέφτεσαι, θα πεθάνει από τη στενοχώρια της. Δεν παθαίνει τίποτα. Και έτσι κι αλλιώς είναι η πρώτη που συμφώνησε. Απολύτως. Ποιος συμφώνησε, η μάνα σου, κύρα Μέρη? Ναι, τις άλλες ξέχασα να τις πάρω τηλέφωνο. Έλα, μωρέ, Ήρων που είσαι ίδιος η μάνα σου. Ρε, παιδί μου, γιατί θα πάει να μείνει στον πατέρα σου, μου λες? Έτσι, ρε γιαγιά. Και άμα δεν με πιστεύεις, πάρε τη μαμά τηλέφωνο να σου πει. Πάμε. Σιγά πια, σιγά, ναι, όλα. Ορίστε. Μέρη, εσύ είπες στο Λεωνίδα να πάει να μείνει με τον πατέρα του? Ναι, είπα. Γιατί? Γιατί αποφάσισα να τον αφήσω ελεύθερο να κάνει ό,τι πιστεύει. Μεγάλο παιδί είναι πια. Τρελάθηκες. Τι σε έπιασε, παιδί μου? Τίποτα δεν με έπιασε. Απλώς αποφάσισα να δείξω λίγη εμπιστοσύνη στο παιδί. Μαμά, μ' αφήνεις τώρα γιατί έχω πολλή δουλειά. Έτσι θα τα πούμε στο σπίτι. Γεια. Έλα. Ορίστε. Δεν είναι εδώ η Μέρη. Τέτοια ώρα είναι στη δουλειά της. Ποιος κύριος είστε? Ποιος φίλος της? Το απόγευμα θα γυρίσει. Εγώ πρέπει να πάω στο υποθηκοφυλάκιο. Το ξέρω. Αν πάρει κανένας τηλέφωνο. Θα σου το πω, θα σου το πω. Αν πάρει ο Λεωνίδας. Θα του πω του παιδιού να σου τηλεφωνήσει στο κινητό. Πάω τώρα. Εντάξει. Ω, γεια σου, Βιβίκα. Καλώς τα. Καλά λάμπει σήμερα, Γεια. Βιβί μου, είσαι μια θεά. Πού πάτε, ρε? Εκδρομή? Ναι, στο σπίτι σου. Να σου πω, θα μου δώσει τα κλειδιά να έρθω να μείνω μαζί σου. Γιατί? Γιατί θέλω να μείνω μαζί σου. Ή μήπως δεν θέλεις εσύ? Εγώ. Πόσο θέλω, πόσο σε θέλω. Άκου λέει. Αλλά τι λέει η μάνα σου γι' αυτό? Η μάνα μου συμφωνεί. Με τα χίλια. Συμφωνεί η Μέρη να μείνει σπίτι μου? Άμα δεν με πιστεύεις, πάρε τηλέφωνο και θα δεις. Σε πιστεύω. Ωραία, σε πιστεύω. Από το ύφος σου πιστεύω. Θα σε πάω εγώ με το αυτοκίνητο. Α, ωραία. Να έρθουν και οι φίλοι μου, δεν πειράζει, Τι να πειράζει, ρε, πλάκα κάνεις. Τη φίλη του παιδιού μου και δική μου φίλη. Μπράβο, ρε πατέρα, γι' αυτό σε έφερε. Σας έλεγα, ρε. Ο άντρας είναι αλλιώς. Ναι. Έχει λόγο. Πάμε. Πατέρα, ευχαριστώ πολύ. Κάτσε. Είσαι καταπληκτικός, ρε πατέρα. Κάτσε, Μόνο, ρε πατέρα, Σπίτι ήσυχα, δεν το κάνουμε κεραμιδαριό. Τι είναι το κεραμιδαριό? Εκεί που φτιάχνουν τα κεραμίδια. Δεν είναι, Μέρη. Στο υποθηκοφυλάκιο θα ξανάρθει. Ζάτα μου, συμβαίνει κάτι πολύ σοβαρό. Το παιδί, ο Λεωνίδας, έφυγε από το σπίτι. Κάτι έπεσε στην αντίληψή μου. Η Μέρη τον άφησε. Έτσι μου φαίνεται. Σου φαίνεται, εδώ δεν ήσουν, παιδί μου? Ναι, εδώ ήμουν, αλλά είχα και δουλειά, δεν παρακολουθούσα. Δεν μου λες, συμβαίνει τίποτα, όλα περίεργα μου φαίνεται σήμερα. Όχι, γιατί δεν σου φαίνεται περίεργο. Εσύ έχεις τίποτα? Όχι, απολύτως. Το παιδί μου σου λέω, έφυγε από το σπίτι. Και πήγε να μείνει στον πατέρα του, από ό,τι κατάλαβα. Ναι. Δεν πήγε στο πουθενά. Το βρίσκεις απλό αυτό? Το να μένει ένα παιδί με τον πατέρα του. Ναι. Ναι. Και να έχει μάνα του τη Βιβί. Ποιος να έχει μάνα του τη Βιβί?
Το παιδί, ο Λεωνίδας. Σ' αρέσει να έχει η μάνα του την Βιβί? Να, μα, τη Βιβί, άμα αυτή του αρέσει καλύτερα. Και να έχει η γιαγιά του τη μαμά της Βιβής. Όχι, αγάπη μου. Αυτό εγώ προσωπικά δεν το ανέχομαι. Εσύ μπορεί να το ανέχεις, εγώ δεν το ανέχομαι. Πάω γρήγορα στον Άσο να πάρω το παιδί. Όχι, αγάπη, τσιμουδιά, μην πείτε τίποτα. Πάω να τον πάρω. Τώρα που πήρα μια απόφαση, πρέπει να την κρατήσω. Αλλά αυτή η μάνα μου όλο πάει να μου τα χαλάσει. Ελάστε. Wow. Ελάτε. Αυτό είναι το δωματιό σου, δυστυχώς δεν υπάρχει κρεβάτι. Δεν πειράζει, Βιβί. Το στρώμα είναι Τζαμάικα. Εγώ φεύγω. Αν χρειαστείτε να πιείτε κάτι, πορτοκαλάδες, ξέρετε όλα αυτά, έχεις στο ψυγείο. Α, μήπως θέλετε να σας φτιάξω κανατός? Τι θα έχει μέσα? Όχι, ευχαριστούμε, δεν πεινάμε. Εγώ θα τακτοποιήσω τα πράγματά μου και μετά θα πάμε καμιά βόλτα. Γιατί ρε εσύ, δεν έχεις διάβασμα? Είναι κλειστά τα σχολεία σήμερα και πάμε να μην διαβάσουμε. Εγώ στη θέση σου θα διάβαζα κανένα 2 ρίτσες έτσι, για να έχω ελεύθερο χρόνο αύριο. Καλή ιδέα. Βρες ρε τα μαθηματικά να λύσουμε καμιά άσκηση. Πού τα έχεις βάλει? Κάπου μέσα στα φούτα τα μουσά. Σας αφήνω να διαβάσετε. Γεια σου, Βιβί. Φιλάκια! Γεια σου, Βιβίκα. Ρε εσείς, κοιτάξτε, άγιοι τύχη, άσπρη, κάτασπρη, ανεκμετάλλευτη! Αυτόν εγώ θα το ζωγραφίσω ολόκληρο μόνη μου, εντάξει. Όχι σήμερα όμως, όχι με το καλημέρα σας, θα μας πάρουμε τις πέτρες. Λοιπόν, τι θα κάνουμε? Εγώ, παιδιά, πρέπει να πάω και λίγο σπίτι μου, Τα λέμε το βραδάκι. Και εγώ πρέπει να πάω στο σπίτι μου τώρα. Εσύ τι θα κάνεις? Εδώ μωρέ, θα το κολοβαρέσω. Ναι. Έλα μπαμπά. Με τα παιδιά είμαι. Ναι ρε μπαμπά, σε μισή ωρίτσα θα γυρίσω. Να σου πω, πάω να βρω τη Φωτεινή. Κοίτα να κάνεις πάλι σκατά, Με άλλα λόγια, Νάσο μου, για να μην μαλώσουμε, θέλω το παιδί στο σπίτι. Κάτσε ρε πουλάκι. Μου μιλάς λες και με κανένας απαγωγίας. Δηλαδή, εγώ το πήρα το παιδί, μόνο του ήρθε. Πού είναι τώρα, μου λες? Έχει πάει με τη Βιβί στο σπίτι να βολευτεί. Με τη Βιβί να βολευτεί. Αχ, Θεέ μου, δεν είμαστε καλά, δεν ακούω, τι ακούω. Βρε τι χίτσα, ηρέμησε ρε πουλάκι μου. Άστο να με λίγο σε μένα το στρώσω. Γιατί νομίζω της μάνας του της έχει πάρει τον αέρα. Της μάνας στο μυαλά έχουν να πάρει αέρα, να δεις εκεί. Αυτή θέλει στρώσιμο, άμα θες να μάθεις. Τι εννοείς? Η Μέρη δεν είναι αυτή που ήταν. Δηλαδή? Κρατάς μυστικό. Τάφος. Τα έχει μπλέξει με κάποιον, νομίζω. Τώρα, ο Λεωνίδας που έχει φύγει, θα βρει ανοιχτό το έδαφος και θα μπει μέσα στο σπίτι μας, να δεις. Μπα. Και ποιος είναι αυτός ο κύριος? Δεν ξέρω ποιος είναι. Εγώ σε ένα τηλέφωνο τη βλέπω συνέχεια και όλο σουξουμού και χαχαχά και κουκουκού, γελάκια, ναζάκια η Μέρη. Η Μέρη. Παιδί μου, χτες το βράδυ δεν κοιμήθηκα και κάθισα και κρυφάκουσα επίτηδες. Δεν ήταν σωστό, αλλά το έκανα. Κάνει μεγάλη εντύπωση, γιατί ξέρω εγώ, εμένα η Μέρη δεν μου τα κάνει ποτέ αυτά. Αυτός φαίνεται είναι πολύ πιο καπάτσος από σένα. Αυτός, πιο καπάτσος από μένα. Ναι. Κάτσε ρε και κοιτάξτε, μισό λεπτό τώρα, γιατί έτσι πώς μου τα λες τα πράγματα δεν είναι απλά. Εδώ υπάρχει πρόβλημα, σοβαρό δηλαδή. Διότι αυτός αφού είναι τώρα με τη Μέρη, κάποια στιγμή θα βρεθεί μαζί με τον Λεωνίδα. Ω Παναγιά μου, όταν τα ακούω αυτό μου έρχεται τρέλα. Δεν μπορεί το παιδί, ας πούμε, να βλέπει τον Μπάσα 1 μέσα στη ζωή της μάνας του. Ναι, όπως το παιδί δεν μπορεί να βλέπει την Μπάσα 1 μέσα στη ζωή του πατέρα του. Ναι, όχι, επειδή τώρα για τον Λεωνίδα μιλάμε, πρόκειται για αγόρι. Κατάλαβες, γιατί με τον άντρα είναι διαφορετικά. Τώρα αυτή η καραμέλα, αγόρι, κορίτσι και η φίλη του πατέρα έχει μεγάλη σημασία. Τι έγινε πάλι ρε παιδιά? Α, τίποτα. Δηλαδή εδώ. Συζητάγαμε με την Κικίτσα, τα λέγαμε, ξέρεις. Με την Κικίτσα λέγαμε μήπως, δηλαδή όπως συζητάγαμε ας πούμε, μήπως είναι πιο σωστό το παιδί να ξαναπάει πίσω στο σπίτι της μάνας. Αυτό ακριβώς. Δεν το πιστεύω. Ο Λεωνίδας είναι μία χαρά βολεμένος στο σπίτι μας. Τον έστρωσα στο διάβασμα και έφυγα. Τον έστρωσες στο διάβασμα. Βεβαίως και ήταν πάρα πολύ απλό. Το παιδί αγάπη μου θέλει λογικά επιχειρήματα, δεν θέλει φωνές. Και ποια είναι αυτά τα λογικά επιχειρήματα? Του είπα να κάτσει να μελετήσει σήμερα λίγο περισσότερο για να μην έχει πάρα πολλή δουλειά αύριο. Έτσι έμεινε με τους φίλους του και διαβάζει μαθηματικά. Άκουσε με, σε παρακαλώ. Και ύστερα μην μου ξαναμιλήσει, ρε παιδί μου, φτύσε με. Εμένα δεν με έχουν προσβάλει ποτέ έτσι. Ούτε και εμένα. Α, σε πρόσβαλα και από πάνω. Ξέρεις τι μου είπε σήμερα το πρωί η γιαγιά μου? Τι να σου πω, ότι δεν με ενδιαφέρει. Περίμενε και σε ενδιαφέρει πολύ. Μου είπε ότι πήρες τηλέφωνο και λες δεν θέλω να του ξανακάνω μάθημα γιατί είναι τούβλο. Εμένα ξέρεις τι μου είπε? Ότι βρήκατε άλλο καθηγητή και δεν με χρειάζεστε. Είδες πως τα έλεγα ρε Φωτεινή? Δεν φταίω εγώ. Και γιατί να το κάνει αυτό η γιαγιά σου? Τρελή είστε εκεί μέσα όλοι? Όχι. Ναι, δηλαδή η γιαγιά μου είναι τρελή και η μάνα μου καλά. Η μάνα μου είναι κούκου, τελείως το έχει χάσει. Αλλά εγώ δεν είμαι τρελός, είμαι μια χαρά παιδί, με βλέπεις. Να, έχω και εγγύηση. Έτσι, μπράβο, χαμογέλα λίγο. Και εμένα και η μάνα μου και η γιαγιά μου τρελές είναι. Α, και αδελφή της μάνας μου. Εμένα η μάνα μου δεν έχει αδερφή, ευτυχώς. Έχει μια φίλη όμως, συνάδελφο, της δίνει συμβουλές για μένα. Τρελή κι αυτή. Για δέσιμο, αφού μια φορά της είχαμε φορές ζουρλομανδία. Λοιπόν, θα μου κάνεις μάθημα? Τι, να με ξαναπροσβάλλουν? Όχι, τώρα μένω με τον πατέρα μου. Είναι διαφορετικός τύπος αυτός.
cool, δεν τρέχει κάστανο. Δεν ξέρω, θα το σκεφτώ και θα σου πω. Το λες αυτό επειδή είμαι τούβλο, Εσύ τούβλο. Εσύ είσαι πιο φίλια στα μαθηματικά. Με έχεις κουφάνει. Εγώ. Σοβαρά μιλάς. Γιατί να σου πω ψέματα. Παρόλο που εγώ σου είπα ψέματα. Τι ψέματα μου είπες. Να μωρέ, δεν πάω τρίτη λυκείου. Είμαι πιο μικρός, πάω πρώτη λυκείου. Αφού πας πρώτη λυκείου και είσαι μικρός, συγχωρείσαι. Θα σου κάνω. Εντάξει, δεν είμαι και τόσο μικρός, έχω μείνει. Πόσες χρονιές? 4. Λοιπόν, θα μου κάνεις. Εντάξει. Άδεια μου φαίνεται το σπίτι χωρίς τον Λεωνίδα. Μας πρόσεχες. Εσύ τα κάνες όλα. Καλά, έφταιγα, εγώ το ξέρω. Πήρα πρωτοβουλίες που δεν έπρεπε, αλλά... φταίς και εσύ όμως. Φταίς και εσύ γιατί τελευταία δεν έδινε σημασία στο παιδί. Εγώ δεν έδινα σημασία στο παιδί. Ποιος είναι αυτός που παίρνει τηλέφωνο? Τι σε νοιάζει εσένα. Τι είναι αυτός? Ένας υπέροχος άντρας και έχουμε μια υπέροχη και τρισευτυχισμένη σχέση. Το λες και μόνος σου. Υπέροχος άντρας, τρισευτυχισμένη σχέση, άρα το μυαλό σου είναι έξω από το κεφάλι σου, άρα γι' αυτό ανάγκασε το παιδί να φύγει. Εγώ? Ή εσύ με τις σύντρικες με τη δασκάλα. Τι σε πείραζε που ήταν 40? Κοίτα, Μέρη, το θέμα της 40 τώρα. Μέρη μου, να σου εξομολογηθώ κάτι. Πήρε άδειο από Παρτέμις. Έλα, σταμάτα τις ειρωνίες τώρα. Άσε με να σου πω αυτό που θέλω. Δεν τα έχει το παιδί με 40. Τι? Αυτή η 40 που λέγαμε που πήρε το Λεωνίδα μες στο αυτοκίνητο και τον πήγε στο Θησίο. Ναι. Είναι η Βιβί. Τα έχει ο Λεωνίδας με τη Βιβί? Για όνομα του Θεού, τι είναι αυτά που λες, πού πάει ο νους σου? Απλώς η Βιβί ήταν αυτή που τον πήγε, κατάλαβες? Δεν τα έχει ο Λεωνίδας με 40. Ωραία, πρέπει να γυρίσει αμέσως σπίτι. Αυτό σου λέω τόση ώρα. Αυτό θα το αναλάβω εγώ. Μαμά, μην ξαναανακατευτείς. Δεν θα ξαναανακατευθώ, να εδώ ανακατεύω τη σκορδαλιά. Μπράβο. Τίποτα να μην κάνεις. Τώρα το παιδί τι θα κάνει? Θα παίρνει πρωινό ή θα φτιάχνει μόνο του αυτό το φραπόγαλο που δεν μπορώ να το ακούω? Λεωνίδα! Έλα πεις το γάλα σου, ρε. Τι είναι καλέ? Σου έχω φτιάξει γάλα, αγόρι μου, να βγεις. Άρε πατέρα, δεν μπορώ. Εγώ το γάλα το πίνω κατευθείαν από την Αγελάδα. Έλα μου σε χλαμάρα τώρα, τελειώνει και καθόμουν και έφτιαχνα γάλα. Πάω να φτιάξω έναν καφέ. Άσα, Νίκο, εγώ πήγαινε φτιάξει τον καφέ. Την Αγελάδα. Καθόμουν και έφτιαχνα σαν βλάκας γάλα. Πετάμε τα γάλατα. Καλημέρα σας. Γεια σας. Είμαι η καθηγήτρια του Λεωνίδα, έφερα το μάθημα. Μάλιστα, περάστε. Ο Λεωνίδας είναι μέσα? Ναι, μέσα. Μισό λεπτάκι. Λεωνίδα! Σας προσφέρουμε κάτι? Όχι, ευχαριστώ. Δεν θέλετε, ναι. Γεια σου, Λεωνίδα. Να είσαι έτοιμος για το μάθημα, έτσι. Και θα ακούσω ό,τι σου λέει πώς είπαμε? Φωτεινή. Η Φωτεινή. Μπαμπά, δεν έχεις δουλίτσα εσύ? Ναι, πράγματι. Τώρα που το λες, έπρεπε να είχα φύγει ήδη προώρας. Ξέρετε. Πήγαινε μέσα, σας φέρω τα τράδια, τα βιβλία και τα λοιπά, ετοιμάσου. Εντάξει, πρέπει να έχω μια δουλειά. Τι θέλω να σας πω. Έλεγα, ξέρετε, αν δεν σας πήρα, να σας δώσω τα τηλέφωνά μου. Καταλάβατε. Γιατί έχω την εποπτεία του παιδιού εγώ. Ναι, βεβαίως. Πως χρειαστεί κάτι, μισό λεπτάκι. Ναι. Σας θα δώσω μισό λεπτό. Ξέρω, μήπως κάτι γίνει. Λέω, να μου κάνετε ένα τηλέφωνο. Ναι. Λοιπόν, αυτό είναι του μαγαζιού, είναι το πρώτο. Εντάξει. Μαγαζιού είναι το τηλέφωνο αυτό το πρώτο. Το άλλο είναι του σπιτιού. Και αυτό είναι το κινητό μου, το προσωπικό είναι αυτό. Κινητό. Αν κάτι χρειάζεται, δεν ξέρω. Ναι. Αυτό, αν δεν σας πειράζει, μου δώστε και το δικό σας, μήπως. Βεβαίως. Ναι. Ναι. Ορίστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ξέρετε, μήπως σε κάποιο Νάσο, τελείωνε. Μπαμπάρε, Νάσο. Γίναμε τώρα όλοι οι σακιόμια. Όχι, σακιόμια. Εσύ 60 και εγώ όσο είμαι. Πάμε Φωτεινή. Ναι. Άκου αξιντάρης, κολόπεδο. Παρακαλώ. Ναι, μισό λεπτό. Δικό σου. Ναι. Έλα, καλά. Τι? Και τι σου είπε αυτή? Εσύ τι της είπες? Όχι, μαλακία της είπες, αλλά θα σκεφτώ κάτι να τα μπαλώσουμε. Λοιπόν, θα σε πάρω στο κινητό, έλα, γεια. Ο Άκης ήτανε. Το ξέρω, εγώ το σήκωσα. Μέρη, συμβαίνει κάτι πολύ σοβαρό. Με νοιάζει? Σε νοιάζει και άσε τα νάζια τώρα, γιατί την πατήσαμε πολύ άσχημα. Η γυναίκα του Άκη έβαλε κοριό στο σπίτι τους και έτσι άκουσε τον Άκη που σε πήρε τηλέφωνο.
Και άκουσε και εσάς να μιλάτε. Εμάς ευτυχώς δεν μας άκουσε γιατί δεν μίλησαμε από το σπίτι τελευταία. Αλλά αυτή τώρα νομίζω ότι τα έχει με σένα. Εμένα. Και τι της είπε ο Άκης? Κράτησε την κλασική στάση των παντρεμένων. Δηλαδή? Την έβγαλε τρελή, παιδί μου. Ότι μπλέξαν γραμμές, ότι δεν ήταν αυτό στο τηλέφωνο, τέτοια. Τώρα καταλαβαίνεις. Γιατί δεν το χωρίζεις, Ρεζέτα? Ωχ, μωρέ, τον χωρίσω, αλλά άντε να το κάνεις. Έχεις δίκιο. Το ξέρω, λε, πού να το βρω. Εσύ, Ζέτα, να σου πω κι εγώ κάτι. Τι? Ο Λεωνίδας τελικά δεν τα έχει με σαραντάρα. Κάναμε λάθος κι εγώ και η μάνα μου. Α, ωραία. Μέσα σε όλα πρέπει να αλλάξουμε πολιτική και με το Λεωνίδα τώρα. Και τι να κάνουμε? Ρεζετάκι, το ξέρω ότι σε νοιάζει ο Λεωνίδας. Μωρ, κι εγώ δεν πρέπει να χώνω έτσι συνέχεια τη μύτη μου. Λες και εσύ δεν είσαι άξια. Χωρίς τη μύτη σου τρελάθηκες. Είσαι ο μόνος άνθρωπος που με βοηθάει στην ανατροφή του παιδιού. Τι θα έκανα χωρίς εσένα? Δεν ξέρω τι θα έκανες χωρίς εμένα και χωρίς τις κακίες μου, γιατί και εγώ σου είπα πάρα πολλά που νευρίασα. Έλα τώρα, τι μου είπες? Τι είμαι, κοριτσόπουλο? Είσαι μία κούκλα, ρε Μέρη, συγγνώμη. Όχι σαν και εσένα. Χωρίς να θέλω να χώνω τη μύτη μου, νομίζω ότι πρέπει να του δείξεις ότι τρελάθηκες που έφυγε από το σπίτι και ότι καίγεσαι γι' αυτόν. Και πάθει κανένα ειδipόδιο? Σιγά μην πάθει ειδipόδιο. Κανένα ειδipόδιο δεν παθαίνει όσο κυκλοφορεί και κοίτσα ανάμεσά σας. Αυτή, παιδί μου, δημιουργεί παράσιτα στη σχέση του με σένα. Να και ένα καλό. Μισό λεπτό, Γεια σου, αγάπη μου, γεια σου. Γιαγιά, τι θέλεις εσύ εδώ? Τι θέλω? Σου φέρα πρωινό. Τι πρωινό? Κονφλέξ, γαλατάκι, έτσι νομίζω θα σας αφήσω να περνάς με φραπέδες. Όχι, αγάπη μου, δεν μεγαλώνουν έτσι τα παιδιά. Γεια σου, κοριτσάκι. Καλημέρα σας. Καλέ, ποιο κοριτσάκι? Η καθηγήτριά μου η Φωτεινή είναι. Εσύ, Φωτεινή. Ω, κοριτσάκι μου, συγγνώμη για αυτό που έγινε. Ξέρεις τι, νόμιζα ότι ήταν μια γυναίκα πολύ μεγάλη που ήθελε να κάνει μάθημα στο Λεωνίδα και εγώ δεν την ήθελα καθόλου όταν πήρες εσύ τηλέφωνο και νόμιζα ότι ήσουν εσύ. Κατάλαβες? Δεν με πειράζει εμένα καθόλου. Όχι, μπορεί να μην σε πειράζει, αλλά εγώ ήθελα να επανορθώσω, ζητώ συγγνώμη. Όχι, το συζητάτε. Καλά, και σε μένα γιατί πούλησες φύκη ότι είπε η Φωτεινή πως είμαι τούβλο? Γιατί νόμιζα ότι ήθελες να πας στο σπίτι της, παιδί μου, και εγώ δεν ήθελα να πας. Είχα ακούσει και τι δεν είχα ακούσει για αυτή τη γυναίκα. Γι' αυτό. Έλα, κάντε το μάθημα και μετά να έρθεις στο σπίτι να μένεις πια. Έτσι, αγάπη μου. Εσύ, ποιο μένεις? Με τη μητέρα μου και τη γιαγιά μου. Με τη μαμά σου και τη γιαγιά σου. Είδες το κοριτσάκι σαν και εσένα. Καλά, και εγώ πώς νόμιζα ότι μένεις μόνος σου? Και όταν είχε έρθει, λοιπόν. Λοιπόν, μόλις τελειώσετε το μάθημα, αποφάσισε να έρθεις στο σπίτι να μένεις πια, Ρε γιαγιά, άσε με να το σκεφτώ λίγες μέρες, να μείνω λίγο και με τον πατέρα. Λίγες όμως. Ναι, λίγες μόνο. Έλα, μωρέ, Ανασούλη μου, μη στενοχωριέσαι, όλα θα πάνε καλά. Και τώρα, δηλαδή που το σκέφτομαι, μ' αρέσει που το παιδί είναι στο σπίτι. Και θα πηγαίνει να βλέπει και τη Μέρη όποτε θέλει στο σπίτι της. Τώρα που το λες δηλαδή, σωστά. Όχι να έρχεται η Μέρη κάθε μέρα και να την έχουμε συνέχεια στα πόδια μας. Ξανά μάνα σωστά. Εσύ κάνει ζέστη, εγώ ζεσταίνομαι. Όχι, κάνε, αγάπη μου, κάνε. Ναι, βέβαια. Έλα, βγάλε το χαρά μου. Βγάλε, να το κρεμάσω. Αγάπη μου. Κάνε μου τη χάρη. Μωρό μου. Ποια είναι αυτή η Φωτεινή? Ποιο? Η Φωτεινή. Ναι, αυτή, η καθηγήτρια του Λεωνίδα. Και πού το βρήκες στο τηλέφωνο της καθηγήτριας του Λεωνίδα? Πέρασε το πρωί η καθηγήτρια του Λεωνίδα και του Μαξίδου πήρα το τηλέφωνο ότι πρέπει να έχω μια επικοινωνία. Κατάλαβες, γιατί τώρα που είναι το παιδί στο σπίτι, πρέπει να είμαι συνέχεια πάνω από το κεφάλι του. Και πώς είναι αυτή η καθηγήτρια του Λεωνίδα? Όπως όλες οι καθηγήτριες. Ψηλή, κοντή. Στρουφάκι. Αυτά θα φανταστείς δηλαδή έσκυμα για να τη δω. Σαν ποια, με ελευθερινή? Επειδή τώρα έχει, να σπρίζει έχει αρχίσει, δεν φαίνεται ακριβώς το... Και πόσο χρόνο είναι? Είναι, 50, 55, μπορεί και 60. Κρατιέται. Γεια σας. Μας έλειψες. Παρομοίως. Νάσο μου, έρχομαι αγάπη μου το σπίτι σου. Συνονοήθηκα με τον μικρό, θα μείνει 2 μέρες ακόμα μαζί σου να σε χορτάσει, λέει, και μετά θα έρθει σπίτι μας. Γιατί? Για να μείνει με τη μάνα του, όπως ζουν όλα τα παιδιά του κόσμου. Γιατί καλέ? Εμείς δεν τον περιποιούμαστε. Σαν τη γιαγιά του κανένας, αγάπη μου. Κοίτα, να δώσει και τίποτα χρήματα παραπάνω για αυτό το κοριτσάκι που του κάνει μάθημα. Είναι έκτακτο. Ποιο κοριτσάκι είναι αυτό? Η Φωτεινή, παιδί μου, η καθηγήτριά του. Καλή 60 χρονών γυναίκα, τη λες κοριτσάκι? Και 60 χρονών, 22 χρονών κοριτσάκι, μια κούκλα είναι. 22 χρονών κοριτσάκι, μία κούκλα. Νάσο! Γέλα μέσα που σε θέλω. Κήρυγμα πατέρας, κήρυγμα και η μάνα. Κήρυσμα μου δώσαν να γράψω ένα πεάνα. Θα γίνω ένας αλτμάνας. Πριντάρος σκύλος. Ξεχάστε αυτά που ξέρετε, εγώ δεν είμαι λύος.